Δεν είναι τυχαία το τέταρτο και το πέμπτο ντάμπ που κατέχουνε. Το μαχαίρι είναι αληθινό, όπως βλέπετε. Θα ήθελα λίγο ησυχία και λίγο την προσοχή σας. Βλέπετε τι μπορεί να κάνει ένας αθλητής προχωρώντας. Γι' αυτό έλεγα και πριν ότι μετά τη μαύρη ζώνη μερικοί ωραίο το κουστούμάκι και καθόμαστε και βλέπουμε και άλλοι δουλεύουν και βγάζουν αγώνες. Οι τεχνικές αυτές είναι θανατηφόρες. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτό που βλέπετε σήμερα, που δεν ξέρω όποτε και αν το ξαναδούμε ανά την Ελλάδα τέτοιες τεχνικές. Τα ζευγάρια που πέρασαν, το επόμενο ζευγάρι. Μπράβο στους κυρίους, ευχαριστούμε.